Λένε ότι οι λόφοι του πάρκου Ιροκουά είναι πολύ ήσυχοι, αλλά αν ακούσετε προσεκτικά σε μια νύχτα με ομίχλη, θα μπορούσατε να ακούσετε το μακρινό κλάμα μιας γυναίκας. Η φωνή της μεταφέρεται στον άνεμο σαν ένα θλιμμένο φάντασμα. Και αν είστε αρκετά άτυχοι για να ακολουθήσετε αυτό τον ήχο, μπορεί να τη δείτε, την ακέφαλη γυναίκα, αγκαλιάζοντας το κομμένο της κεφάλι, με τη θλίψη της χαραγμένη στα μάτια που θα έπρεπε να είχαν μαυρίσει εδώ και καιρό. Αυτή δεν είναι απλά μια ιστορία με φαντάσματα, είναι μια ιστορία που υφαίνει από τους ψίθυρους της ιστορίας, της τραγωδίας και των ανήσυχων πνευμάτων του στοιχειωμένου παρελθόντος του Κεντάκι. Αν σας αρέσει το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Πολύ πριν εμφανιστούν οι άπικοι με τις άμαξες, αυτή η γη ήταν έδαφος των Σόνι. Οι Σόνι δεν ζούσαν μόνο εδώ, ήταν μέρος της γης. Τα δέντρα, τα ριά και ακόμα και ο μεγάλος παλιός ποταμός Οχάιο, όλα ήταν συνδεδεμένα με τον τρόπο ζωής τους. Κυνηγούσαν στο δάσος και ψάρευαν στα νερά, αφήνοντας μόνο τα ήσυχα ίχνη τους στη μαλακή γη. Για τους Σόνι η γη δεν ήταν μόνο χώμα και δέντρα, ήταν ζωντανή, παλόμενοι με τα πνεύματα των προγόνων τους. Έκαναν τελετουργίες για να τιμήσουν αυτά τα πνεύματα, προσφέροντας καπνό και τραγούδια για να διατηρήσουν την ισορροπία μεταξύ του ορατού και του αόρατου κόσμου. Αλλά όταν ήρθαν οι άπικοι, η αρμονία μετατράπηκε σε πρόβλημα. Οι πρώτοι άπικοι ήρθαν στα μέσα του 1700 και πήραν τη γη σαν να τους την είχαν αφήσει δωρεάν. Οι Σόνι αντεπιτέθηκαν. Εκείνα τα δάση είδαν αψιμαχίες με τα μουσκέτα να σπάζουν και τα βέλη να πετάνε πιο γρήγορα από ένα γεράκι στο κυνήγι. Μετά τη συνθήκη του Greenville το 1795, οι περισσότεροι Σόνι εκδιώχτηκαν, τα ίχνη τους έγιναν κρύα, οι φωνές τους άφηναν μόνο ψίθυρους στα δέντρα. Οι άνθρωποι λένε ότι τα πνεύματα των Σόνι μπορεί να είναι ακόμα εκεί, παρακολουθώντας τι γίνεται με τα ιερά τους εδάφη. Κάποιοι άπικοι ισχυρίστηκαν ότι βρήκαν παράξενα χαρακτικά σε πέτρες και δέντρα σπυροειδή, αποτυπώματα χεριών και άλλα σύμβολα που φαίνονταν παλαιότερα από τον ίδιο το χρόνο. Είπαν ότι αυτά τα σημάδια έμοιαζαν με προειδοποίησεις, αν και κανείς δεν ήξερε ακριβώς τι προειδοποιούσαν. Η ιστορία της ακέφαλης γυναίκας ξεκινάει στις αρχές του 1800. Εκείνη την εποχή το Κεντάκι ήταν περισσότερο άγριο παρά οικισμένο και κάθε αγρόκτημα ήταν ο δικός του μικρός κόσμος. Λένε ότι ένας αγρότης έχτισε το σπίτι του κοντά στο Lookout Point. Η γυναίκα του ήταν γνωστή παντού για την ομορφιά και την καλοσύνη της. Πρόσεχε τους ταξιδιώτες που περνούσαν, πάντα έτοιμοι με γεύμα και χαμόγελο. Κάποιοι λένε ότι ήταν η καρδιά της μικρής κοινότητας, η γυναίκα που οι άνθρωποι εμπιστεύονταν με τα προβλήματά τους. Μια νύχτα, ενώ ο σύζυγός της ήταν μακριά για κυνήγι, ήρθε το πρόβλημα. Κάποιοι λένε ότι ήταν μια συμμορία γενών Αμερικανών, άλλοι λένε παράνομοι ληστές, όποια και να είναι η αλήθεια, έφεραν το θάνατο μαζί τους. Πρώτα σκότωσαν το σκυλί τους, δεν είχε καν την ευκαιρία να γαυγίσει. Μετά στράφηκαν στη γυναίκα μέσα. Οι γείτονες αργότερα είπαν ότι άκουσαν τις κραυγές της να αντιχούν πάνω από τους λόφους και μετά μια τρομερή σιωπή. Όταν οι άντρες πήγαν να ερευνήσουν το επόμενο πρωί, βρήκαν το σπίτι καμένο μέχρι τα θεμέλια. Αλλά αυτό που τους τρόμαξε περισσότερο ήταν η ανακάλυψη του πτώματός της, χωρίς κεφάλι και ανάμεσα στις τάχτες. Ο σύζυγός της επέστρεψε την επόμενη μέρα και ήταν τόσο κατακτημένος από θλίψη και ενοχή που δεν μπορούσε να αντέξει να συνεχίσει. Κρεμάστηκε από ένα δέντρο κοντά στα ερείπια. Οι άνθρωποι άρχισαν να μιλάνε για το ότι έβλεπαν το πνεύμα της να περιπλανιέται στους λόφους και να κρατάει το κομμένο κεφάλι της. Κάποιοι ισχυρίστηκαν ακόμη ότι είδαν το φάντασμα του συζύγου της κρεμασμένο στο δέντρο που τέλειωσε τη ζωή του. Στα τέλη του 1800 το Λούισβιλ άπλωνε τα χέρια του έχοντας ανάγκη από χώρο για να αναπνέουν οι άνθρωποι.
Τότε κλήθηκε ο Φέντερικ Όλμστεντ, ο άνθρωπος πίσω από το Central Park της Νέας Υόρκης. Είδε τους κυλιόμενους λόφους και τα πυκνά δάση και ήξερε ότι θα μπορούσε να το μετατρέψει σε ένα μέρος ομορφιάς. Ο λόφος Lookout έγινε εκεί που οι άνθρωποι της πόλης ήρθαν για πικνίκ και περίπατο. Οι εργαζόμενοι που καθάριζαν τα μονοπάτια διηγήθηκαν ιστορίες για το αίσθημα παρακολούθησης, την εξαφάνιση εργαλείων και το κρύο αράκι που φυσούσε τις πιο ζεστές μέρες. Μερικοί ισχυρίστηκαν ακόμη ότι βρήκαν παλιά απομεινάρια πίκων θαμμένα βαθιά στο έδαφος, καμένο ξύλο, σιδερένα καρφιά, ακόμη και οστά. Όταν άνοιξε το πάρκο, οι επισκέπτες άρχισαν να λένε ιστορίες. Μίλησαν για κρύα σημεία μέσα στον καλοκαιρινό αέρα, τη μυρωδιά του καπνού όταν δεν υπήρχαν φωτιές και μια γυναίκα με παλιά ρούχα που έτρεχε ανάμεσα στα δέντρα. Το κομμένο της κεφάλι ήταν πάντα στα χέρια της και τα μάτια της, ακόμα μέσα σε αυτό το κεφάλι, έμοιαζαν πιο θλιμμένα από τα δάκρυα μιας χήρας. Οι ιστορίες δεν σταμάτησαν, μόνο μεγάλωσαν. Το 1910 μια ομάδα νεαρών αντρών που κατασκήνωσαν κοντά στο Lookout Point ξύπνησαν στο σκοτάδι της νύχτας από τον ήχο μιας γυναίκας που έκλαιγε. Όταν βγήκαν έξω από τη σκηνή τους, είδαν μια φιγούρα με ένα σκισμένο φόρεμα, με τα χέρια της να κρατάνε αυτό που ορκίστηκαν ότι ήταν ένα κρανίο. Ο ένας λιποθύμησε και οι άλλοι έτρεξαν, ορκίζοντας να μην επιστρέψουν ποτέ. Μέχρι τη δεκαετία του 1950 οι έφηβοι μετέτρεψαν το πάρκο σε μια δοκιμασία γενναιότητας. Οπλισμένοι με φακούς και ένα μπουκάλι ποτό θα τολμήσουν να τη βρουν. Επέστρεψαν χλωμοί σαν φαντάσματα, ισχυριζόμενοι ότι την είδα να γλιστράει ανάμεσα στα δέντρα με το αίμα να στάζει σαν βροχή. Ακόμα και τώρα οι άνθρωποι λένε ιστορίες. Ένας πεζοπόρος έξω για μια νυχτερινή βόλτα είπε ότι αισθάνστηκε ένα κρύο τόσο έντονο που δάγκωσε το σακάκι του. Μετά ήρθε η μυρωδιά σαν καμένο ξύλο και το χαμηλό γάβγισμα ενός κυνηγόσκυλου. Γύρισε και ήταν εκεί, τα μάτια της συναντήθηκαν με τα δικά του. Έτρεξε γρηγορότερα από ό,τι είχε τρέξει ποτέ. Η ακέφαλη γυναίκα δεν είναι το μόνο πνεύμα σε αυτό το δάσος. Αργά τη νύχτα οι πεζοπόροι ακούνε βήματα να τους ακολουθούν, αλλά γυρίζουν και δεν βρίσκουν τίποτα. Σκιώδες μορφές τρέχουν ανάμεσα στα δέντρα, εξαφανίζονται σαν καπνό στον άνεμο. Και μετά υπάρχουν οι σφαίρες φωτός που αιωρούνται, λάμποντας απαλά πριν εξαφανιστούν μέσα στη νύχτα. Μερικοί άνθρωποι μιλούν ακόμα και για το χρόνο που διαφεύγει με παράξενους τρόπους. Θα περπατήσουν στα μονοπάτια όταν ξαφνικά το δάσος θα είναι διαφορετικό, πιο παλιό, πιο ήσυχο, σαν να έχουν επιστρέψει σε μια εποχή πριν από δρόμους και φράχτες. Ο αέρας γίνεται βαρύς, τα πουλιά σιωπούν και ορκίζονται ότι δεν είναι μόνα τους. Δεν είναι μόνο ιστορίες με φαντάσματα που δίνουν φήμη στο πάρκο. Τα τελευταία χρόνια υπήρξαν πραγματικά προβλήματα, αγώνες δρόμου, παράξενα ατυχήματα, ακόμη και βία. Μια τραγική ιστορία λέει για μια νεαρή γυναίκα που έχασε τη ζωή της το 2023, πυροβολημένη κοντά στο πάρκο. Κάποιοι λένε ότι το πνεύμα της μπορεί να ενωθεί με τα άλλα πνεύματα. Μετά υπάρχουν οι κυνηγοί φαντασμάτων. Το 2021 μια τοπική ομάδα τράβηξε μια φωτογραφία κοντά στο λόφο Lookout που φαινόταν να δείχνει μια αμυδρή φιγούρα με ρούχα του 19ου αιώνα. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Αν είχατε την ευκαιρία θα πηγαίνατε εκεί? Πιστεύετε ότι όλα αυτά είναι παραμύθια ή θα μπορούσαν να είναι αλήθεια? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.